θα έκανα ένα τρονάκι τώρα εδώ. Αλλά... Κοίτα, κοίτα. Ρε μαλάκα, σταμάτα να σε... Καλημέρα και καλή χρονιά! Το πρώτο ψάρεμα για το 2020. Είμαστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Είμαστε νότια του Πηλίου. Επιλέξαμε αυτό το μέρος λόγω καιρού, διότι ανατολικά ξέρουμε πως θα έχει πάρα πολύ δυνατούς ανέμους. Καλημέρα από εμάς που είστε στην παρέα μας. Κάντε ένα subscribe και ένα like στο βίντεο, θα μας βοηθήσει για να βγάλουμε και άλλα ωραία τέτοια βιντεάκια. Να σας συστήσω κιόλας. Από εδώ είναι ο Ιάσονας που ετοιμάζει τον εξοπλισμό του. Καλημέρα. Πίσω από την κάμερα είναι ο Βασίλης. Γύρω Βασίλη να δω και τη φάτσα σου. Καλημέρα. Και κάντε μας παρέα σήμερα στο σημερινό ψάρεμα. Αυτό εδώ είναι το δώρο που μου έκανε ο Άγιος Βασίλης, παιδιά. Είναι τα καινούργια μου τα γάτια, είναι τα Cultivat Owner. Μου έχουν κάτσει πάρα πολύ καλά. Είναι νεοπρέν, είναι ζεστά, έχει σιλικόνη και μου πάνε. Είχαμε ένα μικρό χτύπημα, αλλά δεν πιάστηκε. Αλλάξαμε χρώμα σπλάνς, μήπως το τραβήξουμε την προσοχή. Ο Κώστας Άλεξ έριξε σιλικόνη και η Παναγία μαζί μας. Another way to begin the story.
Αυτό εδώ είναι και έτοιμο, ένας PR κόμπος με 6-7 Παρακαλώ. Ωραία ήτανε. Αν και εκεί που πήγε να ξεκινήσει το παιχνίδι και άρχισαν τα ψάρια να τρώνε, γύρισε ο άνεμος και δυστυχώς μας διέκοψε το ψάρεμα. Παρ' όλα αυτά εγώ πέρασα υπέροχα, αν και είχα πολλές αποτυχίες, είχα χάσει αρκετούς πλάνους. Παρ' όλα αυτά στο γυρισμό μας έχουμε υπόψη άλλα 2-3 σποτ τα οποία ίσως καθίσουμε να ψαρέψουμε ανάλογα με τον καιρό. Οπότε τα λέμε εκεί. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο από το καινούργιο μας το κανάλι που θα αφορά ψαρέματα για short jig και γενικά από βαριά ψαρέματα από την ακτή. Ελπίζω να σας άρεσε, βέβαια δεν ήταν τα θυράματα που θέλαμε να κυνηγήσουμε σήμερα στα πόδια μας, δεν ήταν πάρα πολύ δραστήρια. Είχαμε ένα στράκι, πιάσαμε σε ένα στράκι από ένα μικρό μανάλι, το οποίο φυσικά απελευθερώθηκε και συνιστούμε κιόλας να γίνονται απελευθερώσεις για να κρατάει ο τόπος ψάρια. Ο σκοπός του καναλιού δεν είναι διδακτικός, ακόμα εμείς μαθαίνουμε τη θάλασσα και δεν νομίζω να τη μάθουμε και ποτέ. Αλλά πιστεύω πως θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να παρακολουθείτε κάποιες από τις εκδρομές μας. Αυτό, να είστε καλά, χρόνια πολλά για τις γιορτές, καλή χρονιά και αν θέλετε να μας στηρίξετε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και αν έχετε κάποιες απορίες ή αν θέλετε να δείτε κάτι στα επόμενα βίντεο μπορείτε να γράψετε κάτω στα comments. Ευχαριστούμε πολύ.